σε ένα βίντεο για τα γενέθλιά σου. Ελπίζουμε να σου αρέσει μαυράκι. Χρόνια πολλά. Ναι. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Εγώ να μην πω και ένα χρόνια πολλά. 1, 2, 3. Όχι, δεν έχει, δεν θα τραγουδήσουμε. Γιατί? Έλα πιο κοντά, λοιπόν. Παρακαλώ. Άκου να δεις. Κάτσε να κατεβάσουμε Βγάλε κουκούλες. την κούκλα, παρακαλώ. Περίμενε. Έχεις σηκωθεί, έχεις φύγει, έχεις πάει στην Βρωμοαγγλία να πούμε, που πιο βόρεια δεν μπορούσε να πας, μετά είναι Βόρειος Πόλος. Νομίζω συμφωνώ και βαυξάνω. Πάει. Έχεις φύγει από εδώ πέρα να πούμε, που σκάει ο ήλιος και λιώνεις πριν βγεις καν από το σπίτι, ακόμη για να έχεις air condition στους μείον 150. Και μας έχεις αφήσει εδώ πέρα και η άλλη πάει σπίτι τους και τραβάει φωτογραφίες με το σκυλάκι. Και όχι τίποτα, βλέπει τη φώτα και καβλώνει. Καταρχήν, εγώ αυτό το λέω θράσος να πηγαίνει σε κάποιον αλλού το σπίτι και να τραβάει φωτογραφίες με το δικό σου σκύλο. Και να βλέπει το σύλλο, ναι, ας πούμε, οκ. Ναι, ας πούμε, δηλαδή Και όλοι οι τι υπόλοιποι. εσένα. Όλοι οι Τι άσαι υπόλοιποι δει είναι, εσένα ας να πούμε, βρει το σιλούθια, ρε κομπάρε. Ενώ θα έπρεπε να ήσουν εδώ, να μαζευτούμε όλοι παρέα, να κόψουμε μια τούρτα. Εντάξει, μπορεί να μην ήταν τούρτα ακριβώς, να ήταν και κάκι με ένα κερί πάνω, αλλά ξέρεις, Σαν μετράει η άνθρωποι, κίνηση. ρε, Ναι, σαν άνθρωποι. Ναι, ρε παιδί μου, να πούμε ένα Και χρόνια να σου πω πολλά, και στην τελική να κάτι. τραγουδήσουμε, να κεράσεις. Όχι, να το θέσουμε κι αλλιώς. Το θέμα δεν είναι ρε φίλε αν θα κόβαμε την τούρτα. Το θέμα ήταν να άκουγε Είναι ρε φίλε. σφαιρικό. Ναι, είναι σφαιρικό. Κάτι σαν την κοιλιά μου ένα πράγμα. Οπότε θα χρειαζόταν η. Πώς να το πω. Αυτή Με δικά σου η λόγια. εξαίρεση που επιβεβαιώνει τον κανόνα στο να στραφείς επιτέλους από εκείνη τη μαλακία που λέγεται Αγγλία. Να γυρίσεις πίσω, να κόψουμε Εκτός- κανονικά την τουρτίτσα, Περίμενε. εκτός και ας την πέψουμε. Ποια την τούρτα. Ναι, Είναι αλήθεια. Εκείνο το πεμπερούιν το βίτσι που ήρθε με την Αγγλία. περίμενε, υπάρχει Όταν ένα έχει θέμα. Υπάρχει ένα θέμα, άστα ανέκδοτα τώρα. Μπορεί να μην θέλει να φύγει από την Αγγλία, δεν ξέρουμε αυτό. Μπορεί να έχει βρει κανέναν και να παίζει σκηνικό τρελό. Δεν Ναι, ξέρω. αλλά Δεν μας κοίτα. έχει ενημερώσει. Ξέρεις ποια είναι η πλάκα. Δεν γίνεται αυτό. Ξέρεις ποια είναι η μαλακία βασικά. Ότι φεύγεις ρε φίλε από τον τόπο σου, ναι μεν π.χ. α, χ, ψ, Γ, ωμέγα, δ, ξέρω ε. εγώ. Αλλά ξεχνάς όλους τους υπόλοιπους που είναι πίσω. Δεν είναι Δεν μαλακία. γίνεται. Όχι, ρε φίλε. τι. Δεν γίνεται. Εντάξει, τουλάχιστον Τι έχει πει ένα ουόβο, έχουμε πει καμιά μαλακία. Εντάξει, ξέρεις. έχεις πει 5-6 πίπες, ξέρω εγώ, να περάσει η ώρα σου. Πέρα από την πλάκα τώρα, μετράμε γύρω στις 60 με 59, 58, δεν ξέρω ακριβώς, μέρες για τα Χριστούγεννα. Ναι. Γεια σου Smart. Γεια σου κύριε στις μέτρες. Λοιπόν, το καλό που σου Τι θέλω μανάρι είναι αυτό με στο smart. είναι να το κάνεις λίγο πιο γρήγορα να γυρίσεις. Εμείς όπως μας βλέπεις την τετράδα, να πούμε ένα χρόνια πολλά και Είμαστε 4, ακμαίοι. να τα χρόνια πολλά. κατοστήσεις, να μεγαλώσεις. Με όλα μας τα άκρα. Και με το πέμπτο. Μπορείς να το βγάλεις από το πλάνο, βάλει κάνε μου 4. τη χάρη, βγάλε το από το πλάνο. Λοιπόν, να ψηλώσεις λίγο, εντάξει, μην ξέρεις, λιγάκι. Κατά δεύτερον, να αλλάξει η ομάδα. Γυμναστική. Κατά τρίτον, πιάστηκα. Να αλλάξει ομάδα. Τώρα ξενερώνει όλο το κλίμα. Τέλος πάντων, επειδή εμένα με ξενέρωσε, Σιμώνη μου, χρόνια πολλά, να τα κατοστήσεις, να συγχαιρόμαστε και με το καλό να σε δούμε Να πίσω. κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνω αυτή τη στιγμή. Χρόνια πολλά, Σιμώνη. Χρόνια πολλά. Πάμε Χρόνια τώρα. πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Εντάξει, κλείστο. Σιμώνη, γεια σου ξανά. Τούν το βίντεο το δεύτερο είναι λίγο σκοτεινό, αλλά προσπαθήσαμε για το καλύτερο. Χρόνια πολλά από μένα και να βάλεις νιονού και να γελάσω όπως πάντα. Anyway, bye. Τώρα! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Simona. Happy birthday to you. Κορέ, δεν φέραν κανέναν τούρτα. Δεν φέραν κανέναν τούρτα. Άινε! Άντε, κολλά σκέψε. Όχι! Να πει άλλη! Άντε, Γεωργία. Σιμώνη μου, χρόνια πολλά, ατυπωθείς. Τι ώρα? Και σου εύχομαι... Α, Λίγο σοβαρά να μπει Facebook. ναι. Και κάνετε και κανένα like. Να πω εγώ. Ναι. Μαυράκι μου, χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμείς. Πάντα με υγεία φυσικά. Πάντα με τις μανές καστερημένες και πολύ όμορφες φίλες σου. Και we love you. Άντε, σκέψετε. Εσύ. Καλά, το μόνο. Χρόνια πολλά και ό,τι επιθυμείς. Βασικά ό,τι ποτέ να το έχεις. Και αυτό.
Αυτά. Και φιλάκια πολλά. Στο πιν. Εγώ τώρα. Άισιμ! Χρόνια πολλά και ό,τι επιθυμείς να το έχεις και ελπίζω που θα αποφοιτήσεις να είσαι εσύ IT και εγώ αστυνομικός να ανοίξουμε μαζί μου το κατάστημα. Άντε πάει! Συ, τελικά εγκουνιστούλη. Τέλος πάντων, μεταξύ εγώ σας. Μαμράκι! Να μου κάνεις? Πες το ψητό. Νομίζω να τα κάνεις. Εμείς μια χαρά εδώ να κάνουμε σου βίντεο και θέλαμε να σου πούμε όλες χρόνια πολλά και ασχεδόν που είσαι μακριά μας θα μαραζώνει και να έρθεις στα Χριστούγεννα και να μου φέρει εκείνο που μου ταξες και κούλα που πιέν Παναήρη αγοράσε μου μια μάσκαρα. Ναι, και να μου φέρει και εμέναν το Sims. Have a look. Φέρε κανέναν καινούριο παιχνίδι PlayStation να παίζουμε. Και εσείς πάμε στο σπίτι σου γιατί ερχόμαστε στην αποφοίτηση. Αν ναι, να σπίς πότε μπουνε όμως, πρέπει να είναι Ιούλη. Αν ναι, που να έρθεις να σου κάνω chicken αλλά κρέμ τα Χριστούγεννα με πολύ πολύ σκόρτο. Και εγώ γαρίδες φλαμπέ. Η μόνη υποσχετικές μου ότι το πατώμα είναι να μου έγκρεις τους τοίχους και να μου σάσεις στο βίντεο. Που λαλείς, ελπίζουμε να σας αρέσει το βίντεο. Αξίζω! Αξίζω! Πάντα να μας ψυχολογάς στις δύσκολες στιγμές. Άξια! Και του χρόνου! This one's for you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Go shout it. Go shout it. Go shout it. Go shout it. It's your birthday. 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 To you. You gotta go home. It's your birthday. Go shout it.